όπως γίνεται η ψώση και ο βιολές, θυμάστε. Το κεφάλι μπαίνει ανάμεσα του κεφαλής, του κεφάλι και του ώμου. Όχι μπροστά. Και αυτό εδώ το κρατάτε από εδώ. Ωραία. Δεν περιμένουμε τελειώσεις, είναι πρώτη φορά το κάνετε. Και είναι πολύ γρήγορο το σεμινάριο. Δηλαδή ο χρόνος θα είναι ανυποψίαστος το πότε θα γίνει. Δεν ξέρεις πότε θα το βάλω. Απλώς να είσαστε σε τραβέρσα και όχι ο ένας πάνω από τον άλλον. Γιάννη, πάμε και εμείς σιγά σιγά, έλα, ακολουθάς. Στο γύρισμα θα πάμε από την ίδια μεριά, μπαμπά. Ναι. Όχι τόσο πολύ, όχι τόσο πολύ κόντρα. Όχι, θα με ρίξεις, όχι τόσο πολύ. Και εσύ έπεσες μαλακά, Κωνσταντίνε, δεν έπεσες εσύ. Μην κινηθείτε, για να σας δείξω τη σωστή στάση του. Να πέσω. Όχι, στο μπαμπά. Ο πατέρας σου πες να πέσει. Εσύ γιατί δεν πέφτεις? Δεν σε το γάιδαρο καλά. Παγός ο κόλλος εδώ πέρα. Να σηκωθούμε τώρα. Τα χέρια τα έχουμε μακριά από τα μούτρα μας. Βάλε κατευθείαν χιόνι, βάλε.